Ισαΐας, κεφάλαιο Β, 42, από την αρχή, σελίδα 652. Ιδού ο δούλος μου, τον οποίον υπεστήριξα, ο εκλεκτός μου, εις τον οποίον η ψυχή μου εδηρεστήθη. Έθεσα το πνεύμα μου επ' αυτόν. Θέλει εξαγγείλει κρίσιμη στα έθνη. Δεν θέλει φωνάξει, ουδέ θέλει ανακράξει. Ουδέ θέλει κάμε τη φωνή αυτού να ακουστεί εν τεσσοδείς. Κάλαμον συντεθλασμένον δεν θέλει συντρίψει, και λινάριον καπνίζον δεν θέλει σβήσει. Θέλει εκφέρει κρίση εν αληθεία. Δεν θέλει εκλείπει, ουδέ θέλει μικροψυχήσει, έως σου βάλει κρίση εν τη γη, και ενήσει τέλος προσβαίνει τον νόμο αυτού. Ούτω λέγει ο Θεός ο Κύριος, ο ποιήσας τους ουρανούς και εκτείνας αυτούς, ο στερεώσας την γην και τα γινόμεναν εξ αυτής, ο διδούς πνοήν εις το λαόν των επ' αυτής και πνεύμα εις τους περιπατούντας επ' αυτής. Εγώ ο Κύριος σε εκάλεσα εν δικαιοσύνη και θέλω κρατεί τη χείρα σου, και θέλω σε φυλάτη και θέλω σε καταστήσει διαθήκη του λαού, φως των εθνών, δια να ανοίξεις τους οφθαλμούς των τυφλών, να εκβάλεις τους δεσμίους εκ των δεσμών, τους καθημένους εν σκότη εκ του οίκου της φυλακής. Εγώ είμαι ο Κύριος, τούτο είναι το όνομά μου, και δεν θέλω δώσει τη δόξα μου εις άλλον, ουδέ την ένεσή μου εις τα γλυπτά. Ιδού ήλθον τα απαρχής, και εγώ αναγγέλω νέα πράγματα, πριν εκθείωση λαλώ περί αυτών εις εσάς. Αμήν. Αδελφοί αγαπητοί, αυτό είναι το έργο του Ιησού. Τον Ιησού Χριστό τον απέστειλε ο Θεός για ένα έργο θαυμαστό, και δεν τον απέστειλε αδελφοί ο Κύριος για να κάτσει επί της γης 3,5 χρόνια, και αυτό ήταν, αλλά τον απέστειλε επί της γης, αγαπητοί αδελφοί, και είναι μέχρι σήμερα. Το ίδιο έργο που έκανε ο Χριστός τότε ενεργεί και σήμερα. Την ίδια αποστολή που είχε ο Χριστός τότε ενεργεί και σήμερα. Ο Χριστός ήρθε δια να κατοικήσει μεταξύ των ανθρώπων, αδελφοί. Και αυτό έκανε ο Κύριος, και αυτό συνεχίζει και κάνει μέχρι σήμερα, και με αυτή τη σκέψη πρέπει να ζούμε πάντοτε. Και ο Χριστός δεν ήρθε και έφυγε. Πολλές φορές στην προσευχή μας λέμε, Κύριε, μακάρι να ήμουν εκείνες τις ημέρες όταν περιεπάτησες μεταξύ των ανθρώπων. Και πράγματι θα ήταν θαυμαστό, αδελφοί. Όμως το ίδιο μπορεί να πει οποιοσδήποτε άνθρωπος του τότε για εμάς σήμερα. Μακάρι να μπορούσαμε να ζήσουμε τα μεγαλεία που κάνει ο Χριστός την εποχή αυτή. Αδελφοί, είναι μεγαλείο το ότι υπάρχουν ψυχές μέσα στον κόσμο αυτό, τις οποίες ο Χριστός στηρίζει καθημερινά. Είναι θαύμα το ότι υπάρχουν φωτιές Πνεύματος Αγίου και εκκλησίες χριστιανικές μέσα στο σημερινό κόσμο. Είναι ευλογία το ότι εμείς σήμερα είμαστε εδώ μαζεμένοι στο όνομα του Κυρίου των Δυνάμεων. Και αυτό, αδελφοί, έγινε επειδή ο Κύριος Ιησούς Χριστός έφερε το Πνεύμα του Θεού μεταξύ των ανθρώπων. Δεν υπήρχε, αδελφοί αγαπητοί, άλλος τρόπος ο Θεός ο ύψιστος να μπορέσει να κατοικήσει μεταξύ ημών. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος να υπάρχει συμφιλίωση μεταξύ του Θεού και των ανθρώπων. Γιατί δυστυχώς ο άνθρωπος έβαλε το χώρισμα μεταξύ του Θεού και του ανθρώπου με την αμαρτία. Το έκανε άπαξ με τους πρωτόπλαστους, με την ανυπακοή τους, με την δυσπιστία τους, με την πτώση τους μπροστά στον εχθρό της ψυχής μας, τον διάβολο και τον σατανά. Και το ίδιο, αδελφοί αγαπητοί, ο άνθρωπος κάνει και σήμερα. Το ίδιο πράγμα. Όμως, αδελφοί, αυτό ήρθε να κάνει ο Χριστός. Αυτό ήρθε να κάνει ο Χριστός. Γιατί ο άνθρωπος τελικά από μόνος του γίνεται δέσμιος της αμαρτίας, γίνεται δέσμιος της ανυπακοής, δένει τον εαυτό του, κλείνει την καρδιά του, κλείνει τον εαυτό του και ξεχωρίζεται από τον Θεό. Αυτό συμβαίνει. Αυτό γίνεται. Και ο καθένας μπορεί να το καταλάβει από τον εαυτό του. Ότι ο άνθρωπος με την αμαρτία του ξεχωρίζει τον εαυτό του από τον Θεό. Ο Θεός ποτέ δεν είπε θέλω να αποχωρήσω
χωρίσω τον εαυτό μου από σένα, άνθρωπε. Αντίθετα, τι είπε ο Θεός? Έλα κοντά μου και εγώ θα έρθω κοντά σου. Πλησίασέ με για να σε πλησιάσω. Αν όμως απομακρύνεσαι απ' εμού, τότε και εγώ θα απομακρυνθώ από σένα. Και υπάρχουν, αδελφοί αγαπητοί, πάρα πολλοί τρόποι να πλησιάσουμε τον Θεό, όπως και υπάρχουν δυστυχώς αμέτρητοι τρόποι να απομακρυνθούμε από τον Θεό. Ο πρώτος τρόπος της απομακρύνσεως γίνεται όταν δεν πείθομαι στο Λόγο του Θεού. Όταν δεν πείθομαι σε αυτό που διαβάζω. Όταν δεν πείθομαι σε αυτό που ακούω. Όταν δεν πείθομαι στο έργο του Θεού. Ο Κύριος ήρθε και κατοίκησε μεταξύ των ανθρώπων, αλλά όμως οι άνθρωποι δεν πιστήκανε και αντίθετα απομακρυνόντουσαν από τον Ιησού Χριστό. Αυτοί που αποδέχθηκαν όμως το έργο του Θεού, αυτοί που αποδέχθηκαν τη φωνή του Θεού, αυτοί που αποδέχθηκαν το σωτηριακό έργο του Χριστού, αυτοί απολαύσανε και τον Θεό Πατέρα. Και εδώ πέρα τι λέει ο Λόγος του Θεού? Ο Κύριος λέει, ο Θεός, η ψυχή μου ευαρεστήθη, έθεσα το πνεύμα μου επ' αυτόν. Θέλει εξαγγείλει κρίση στα έθνη. Αυτοί λοιπόν που αποδέχθηκαν τον Ιησού Χριστό, αποδέχθηκαν εν τέλει το Πνεύμα του Θεού. Αποδέχθηκαν τον ίδιο τον Θεό. Ναι, μα δεν ήρθε όπως το περιμέναμε. Δεν ήρθε όπως τον θέλαμε. Και ο Χριστός δεν θα έρθει στη ζωή σου όπως τον θέλεις και όπως τον θέλω. Γιατί εμείς οι άνθρωποι, αγαπητοί αδελφοί, όπως τότε και ο λαός Ισραήλ, τον Θεό τον περιμένανε για να βολευτούν. Πώς να βολευτούν? Να γίνουν κυρίαρχος λαός, να βασιλεύσουν επί των εθνών. Έτσι περιμένανε. Και εγώ τι περιμένω τον Κύριο να έρθει? Επιτέλους να δικαιωθώ ότι τα έκανα όλα καλά. Να μου κάνει τα χατήρια. Και ο άνθρωπος θέλει ένα Θεό να του κάνει το χατήρι. Ο Θεός όμως ποτέ δεν θα έρθει έτσι, αδελφοί. Ο Θεός θα έρθει όταν πρέπει να με αγκαλιάσει. Να με σφίξει στην αγκαλιά του, γιατί με αγαπάει. Ο Χριστός θα έρθει να με ελέγξει, γιατί με αγαπάει. Ο Χριστός θα έρθει να με προτρέψει, γιατί με αγαπάει. Ο Χριστός θα έρθει να με πιάσει από το χέρι και να με οδηγήσει σωστά σε δρόμους που θέλω και σε δρόμους που δεν θέλω. Γιατί με αγαπάει. Γιατί ξέρει τα μέλλοντα. Βλέπει μπροστά. Δεν θα έρθει να μου πει, μπράβο παιδί μου, πολύ καλά τα έκανες όλα. Είσαι άριστος. Γιατί αν ήταν έτσι, δεν θα είχα ανάγκη τον Χριστό. Θα τα έκανα όλα καλά μόνος μου και όλα καλά. Δεν θα είχα ανάγκη την κρίση του Θεού. Να έρθει να εξαγγείλει ο Θεός την κρίση και σε μένα να μου πει τι πρέπει να κάνω. Να κρίνει τις πράξεις μου. Να μου πει παιδί μου, αυτό που κάνεις είναι καλό. Μπράβο. Αυτό όμως που κάνεις δεν είναι καλό. Γιατί εγώ πιστεύω ότι τα κάνω όλα καλά. Δεν θέλει φωνάξει. Και αδελφοί αγαπητοί, αυτό το θαυμαστό πράγμα του Κυρίου. Δεν θέλει φωνάξει. Ουδέ θέλει ανακράξει. Ουδέ θέλει με τη φωνή αυτού να ακουστεί και σωδείς. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δεν θα έρθει ο Χριστός για να επιβληθεί. Δεν επιβάλλεται ο Χριστός στους ανθρώπους. Δεν είναι ο σκοπός του Κυρίου να επιβληθεί στον άνθρωπο. Θα έρθω και θα σου επιβάλλω να κάνεις το σωστό. Δεν είναι αυτός ο Χριστός. Ο Χριστός έρχεται για να κηρύξει. Έρχεται για να πει το λόγο του, να τον ακούσω, χωρίς να μου τον επιβάλλει. Πρέπει να αγαπάς, γιατί αν δεν αγαπάς θα σου δείξω. Ποτέ δεν το είπε αυτό ο Κύριος. Πρέπει να είσαι ταπεινός, γιατί αν δεν ταπεινώνεσαι, την πάτησες. Ποτέ, αδελφέ. Ποτέ δεν ήρθε ο Κύριος με τέτοιο σκοπό. Ο Χριστός πώς ήρθε? Να πει, να κηρύξει
Και λέει, όποιος θέλει, ξέρετε τι σημαίνει αυτό το όποιος θέλει? Όποιος καταλαβαίνει, όποιος εννοεί, όποιος πιστεύει ότι αυτός ο λόγος που ακούει είναι για αυτόν. Όποιος αποδέχεται, όποιος λέει αμήν Κύριε. Ας απαρνηθεί τον εαυτό του, ας σηκώσει το σταυρό του και ας με ακολουθήσει. Όταν πήγε ο πλούσιος νέος, δεν του επιβλήθηκε ο Χριστός. Πρέπει και θα το κάνεις τώρα. Με ρώτησες, του είπε, τι πρέπει να κάνεις για να έχεις ζωή αιώνια. Λοιπόν σου λέω ότι αυτά πρέπει να κάνεις. Εάν θέλεις, εγώ θα σε ευλογήσω. Θα με ακολουθήσεις. Εάν δεν θέλεις, θα πάρεις τον δρόμο σου. Δεν επιβάλλεται, αδελφοί, ο Χριστός. Ο Χριστός λέει το λόγο του με αγάπη προς όλους. Ο Θεός δεν είναι προσωπολίτης. Όπως αγαπάει εμένα, αγαπάει και εσένα. Αγαπάει και όλο τον κόσμο. Και ο λόγος απευθύνεται προς όλους. Ο λόγος του Θεού λέει στην Αποκάλυψη, στον Ιωάννη, «Όστις έχει οτίον, ας ακούσει τι λέει το Πνεύμα προς τας Εκκλησίας». Δεν επιβάλλει ο Θεός το λόγο. Δεν φωνάζει. Έχει ειρήνη. Γιατί ξέρει ο Κύριος ότι ο λόγος, ο γεγραμμένος, είναι ο σωστός. Αν θέλω να έχω καλή συνέχεια και ευλογία στη ζωή μου, θα πάρω το λόγο και θα πω αμήν Κύριε και θα το πεπατήσω. Εάν όμως η καρδιά μου είναι γεμάτη με υπερηφάνεια, με υπεροψία, ποτέ δεν θα ακούσω τον λόγο του Θεού. Θα νομίζω ότι τον ακούω, θα νομίζω ότι θα τον εκτελώ, αλλά στην ουσία δεν θα ενεργεί ο λόγος μέσα μου. Γιατί μένω στο γράμμα και όχι στην εκτέλεση. Και αυτό που θέλει ο Θεός, αδελφοί, είναι να μείνω στην εκτέλεση. Ο Θεός είπε ότι επ' αυτόν είναι το πνεύμα μου. Όστις τον ακολουθήσει, θα έχει το πνεύμα μου. Αγαπητοί αδελφοί, αυτό ήρθε να κάνει ο Χριστός. Αλλά σε αυτούς που θα αποδεχτούν. Κάλαμο συμπεφρασμένο δεν θέλει συντρίψη. Και λινάριον καπνίζων δεν θέλει σβήσει. Θέλει εκφέρει κρίση εν αληθεία. Ο λόγος του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, δεν ήρθε για να ισοπεδώσει τα πάντα. Εμείς πολλές φορές, και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές, αδελφοί, δυστυχώς με τον τρόπο μας θέλουμε να ισοπεδώσουμε τα πάντα και να εισακουστούμε ότι εμείς έχουμε δίκιο. Το έχω κάνει πολλές φορές. Αλλά το δίκαιο του Ιησού Χριστού θα έρθει δια της αγάπης, δια της ειρήνης. Όταν η φωνή μας δεν θα εισακουστεί, δεν θα φωνάξουμε, δεν θα ανακράξουμε. Θυμάμαι πολλές φορές στο σπίτι φώνασα, μου λέγε στη σιγά, σ' ακούνε. Και λέγα, τι με νοιάζει που μ' ακούνε. Έχω δίκιο και να μ' ακούσουν όλοι. Λάθος. Λάθος. Εάν περιμένω το δίκιο μου να το πάρω εγώ και να το βουτήξω και να το κάνω δικό μου, το χάσα. Αδελφοί αγαπητοί, ο Κύριος λέει, εγώ είμαι ο δικαιός. Αυτό που κάνω, αδελφοί αγαπητοί, και πρέπει να κάνω σαν παιδί Θεού είναι να υπακούω στο Λόγο του Θεού. Γιατί πολλές φορές εμείς οι χριστιανοί, αδελφοί, πέφτουμε σε αυτό το λάθος. Λέμε, Κύριε, σ' αγαπάμε. Σ' αγαπάμε, Κύριε. Σ' αγαπώ, Κύριε μου, τόσο πολύ. Και έρχεται μετά η συνέχεια του Λόγου του Θεού και λέει, όποιος με αγαπά, το Λόγο μου θέλει φυλάτη. Και εκεί πολλές φορές πιάνουμε τον εαυτό μας
και λένε, Κύριε, τελικά πόσο σε αγαπώ? Και η απάντηση του Κυρίου είναι, πόσο φυλάς τον λόγο μου? Η μέτρηση της αγάπης μας προς τον Θεό είναι πάρα πολύ εύκολη, αγαπητοί αδελφοί. Και μπορεί να την κάνει ο καθένας μας ανά πάσα στιγμή. Σε αγαπώ, Κύριε. Πόσο φυλάω το λόγο σου όμως? Όσο φυλάς το λόγο του Θεού, τόσο αγαπάς τον Χριστό. Όσο ακολουθείς τις εντολές και τα προστάγματα του Κυρίου, τόσο αγαπάς τον Χριστό. Αν φυλάω το λόγο του Κυρίου λίγο, λίγο τον αγαπώ. Αν φυλάω το λόγο του Κυρίου πολύ, πολύ τον αγαπώ. Εάν ο λόγος του Θεού είναι η ζωή μου, τότε ο Χριστός είναι η ζωή μου. Αδελφοί, πνευματικός νόμος. Οι άνθρωποι λένε απλά μαθηματικά 1 και 1 κάνουν 2. Και έτσι είναι η Γραφή. Εγώ είμαι ο Κύριος, λέει ο Θεός, και σε κάλεσα εν δικαιοσύνη. Θα κρατάω το χέρι σου και θέλω σε φυλάτι. Θέλω σε καταστήσει διαθήκη του λαού, φως των εθνών. Αυτό ήταν αυτό που έβαλε ο Θεός τον Ιησού Χριστό να κάνει. Το αυτό κάνει και σήμερα. Αδελφοί αγαπητοί, πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Κύριος, σαν άτομα, σαν οικογένειες και σαν εκκλησία, έχει ένα στόχο. Να μας κάνει διαθήκη μεταξύ των εθνών. Και τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει να με κάνει διαθήκη μεταξύ των εθνών? Σημαίνει ότι στο πρόσωπό σου, σαν άτομο, στην εκκλησία σου και στην οικογένειά σου, να υπάρχει η αγάπη του Θεού δια της εκτελέσεως του Λόγου του Θεού. Δηλαδή να βλέπει ο άνθρωπος το Λόγο του Θεού στο πρόσωπό μας. Να βλέπει ο κόσμος ότι εδώ υπάρχει κάτι άλλο. Και κάτι το οποίο δεν γίνεται ανθρωπίνος. Αλλά αυτό, αγαπητοί αδελφοί, για να γίνει πρέπει να εμπιστευτούμε τον Χριστό. Πρέπει να εμπιστευτούμε τον Κύριο εξ ολοκλήρου. Πρέπει να αφήσουμε τη ζωή μας εντελώς στα χέρια του. Και αυτό, αγαπητοί αδελφοί, θα γίνει δια πολλών θλίψεων. Εχθές σκεφτόμουν, καθώς διάφορα περνάνε στη ζωή μας, την ατομική, την προσωπική, λέω, Κύριε, τελικά, ποια είναι η ζωή του χριστιανού? Η ζωή του χριστιανού είναι μόνο δια των θλίψεων? Εκεί που λες ότι γίνεται ένα καλό, έρχονται ανθρωπίνως 10 άσχημα πράγματα. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, αυτό ξέρετε γιατί συμβαίνει? Γιατί πρέπει να μάθουμε ότι η χαρά μας δεν είναι εν το κόσμο. Η χαρά μας είναι εν Κυρίω. Και αν ο Θεός επιτρέπει στη ζωή μας πολλές δοκιμασίες, είναι γιατί μάλλον η χαρά μας ακόμα δεν έχει γίνει εντελώς εν Κυρίω. Ακόμα και οι μαθητές πήραν εξουσία από τον Χριστό. Τους είπε, ιδού, σας δίνω εξουσία επάνω όφελων και σκορπίων. Τους έδωσε πνευματικά χαρίσματα, πνευματικές εξουσίες. Και επιπάσαν τη δύναμη του εχθρού. Τι μεγαλύτερο πράγμα. Και όμως, όταν λέει επιστρέψαν οι 70 με τα χαράς και πήγανε στον Κύριο και του είπαν, Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσονται εις εμάς. Ευλογία τεράστια. Ο Κύριος τους είπε, μη χαίρεστε, γιατί και τα δαιμόνια υποτάσσονται σε εσάς. Αλλά να χαίρεστε, γιατί τα ονόματά σας εγγράφησαν εις το ουρανό. Αδελφοί αγαπητοί, εκεί είναι η χαρά μας. Κάθε ανθρώπινη και επίγεια χαρά
Σας το λέω με μαθηματική ακρίβεια. Έχει πολύ μικρή διάρκεια. Πολύ μικρή διάρκεια. Πήρες ένα ωραίο σπίτι, θα το χαρίσεις, θα το χαίρεσαι, μικρή διάρκεια. Πήρες μια ευλογημένη δουλειά, πολύ ωραία, θα περάσει, μικρή διάρκεια της χαράς. Έχεις υγεία, μικρή διάρκεια της χαράς. Αδελφοί αγαπητοί, εγγράφηκε το όνομά μας εις τον ουρανό. Αιώνια χαρά. Ατελείωτη χαρά. Έχουμε ζωή αιώνιο. Αδελφέ μου, αδελφοί μου, έχει ζωή αιώνια. Άλλαξε και να αλλάξει ο τρόπος σκέψης. Έχουμε αιώνια ζωή. Αιώνια ζωή. Θα δούμε τον Χριστό, αδελφοί. Θα περπατήσουμε σε ουράνιους δρόμους. Δόξα στο Θεό. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, για να απολαύσουμε αυτή τη χαρά, πρέπει να αφήσουμε τα επίκαια. Πρέπει να αφήσουμε τα εγκόσμια και το πλέον μας να είναι πάνω. Και τότε θα έρχονται οι θλίψεις, αλλά η χαρά θα είναι μεγαλύτερη. Θα έρχονται οι δυσκολίες, αλλά θα έρχεται και η νίκη. Θα έρχεται η ταλαιπωρία, αλλά θα έρχεται και η χαρά, η ουράνια. Και αγαπητοί αδελφοί, έτσι θα μάθουμε να ζούμε. Γιατί στον κόσμο, αυτό που ο Λόγος του Θεού μας παραγγέλει, είναι ότι δια πολλών θλίψεων πρέπει να εισέλθουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Δια πολλών θλίψεων. Αδελφοί αγαπητοί, το Ευαγγέλιο ποτέ δεν ήταν και δεν είναι Ευαγγέλιο ευημερίας. Αυτό πρέπει να το βάλουμε καλά μέσα στην καρδιά μας. Το Ευαγγέλιο είναι Ευαγγέλιο αιωνίου ζωής. Εάν περιμένω από το Ευαγγέλιο να πάρω ευημερία, τότε μονίμως θα είμαι σε θλίψη. Και συνέχεια θα υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό στη ζωή μου. Γιατί? Μα γιατί? Και γιατί? Και συνέχεια θα ζητάω λογαριασμό από τον Θεό. Αλλά όμως αν μάθω ότι έχω ένα Ευαγγέλιο στα χέρια μου που είναι Ευαγγέλιο αιωνίου ζωής, γιατί θα λέω συνέχεια, ευχαριστώ! Ευχαριστώ, Κύριε! Ευχαριστώ! Έχω χαρά, γιατί το όνομά μου είναι γραμμένο στον ουρανό. Γιατί με αναγέννησες. Γιατί με βάπτισες με πνεύμα Άγιο. Γιατί μου υποσχέθηκες αιώνια ζωή. Γιατί θα ζήσω αιώνια μαζί σου, Κύριε. Και τότε η χαρά μου θα είναι πλήρης. Εν μέσω πολλών δυσκολιών. Αλλά η χαρά θα είναι πλήρης. Και θα έχω και ευλογίες και θα έχω και δυσκολίες. Αλλά ό,τι και αν συμβαίνει, θα λέω σαν τον Ιώβ. Είναι το όνομά σου, ευλογημένο Κύριε, Θεέ του ουρανού και της γης. Αδελφοί, ας φύγουμε σήμερα το πρωί από την Εκκλησία του Χριστού και στο στόμα μας να υπάρχει αυτή η φράση και στην καρδιά μας η ίδια φράση. Κύριε, είναι το όνομά σου, ευλογημένο εις τους αιώνες.